αλλά βλέπετε ότι καθημερινά η Τουρκία διαφορεί για το διεθνές δίκαιο και προχωράει σε πράξεις, παράνομες πράξεις, και αδιαφορώντας και για τις διεθνείς αντιδράσεις. Άρα αυτό είναι ένα στοιχείο που πρέπει να μας προβληματίσει. Πρέπει να ανησυχούμε, κύριε Τζούμη. Προφανώς πρέπει να ανησυχούμε. Να ανησυχούμε και να είμαστε σε ετοιμότητα, διότι όπως είπε και πρόσφατα ο Τούρκος πρέσβης σε συνέντευξη την οποία έδωσε στην Καθημερινή, εμείς αυτά τα οποία λέμε τα εννοούμε και αυτά τα οποία εννοούμε τα πράττουμε. Δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να μας πει δηλαδή η Τουρκία, τα λέει απροκάλυπτα. Mm-hmm. Τα το πραξικόπημα έχουν επιδεινωθεί για συγκεκριμένους λόγους. Mm-hmm. Διότι θεωρεί ο Ερντογάν ότι πίσω από το πραξικόπημα ενδεχομένως βρίσκονται οι Ηνωμένες Πολιτείες ή τέλος πάντων οι χώρες της Δύσης δεν του παρήχαν την απαιτούμενη υποστήριξη. Αλλά βλέπετε ότι καθημερινά η Τουρκία διαφορεί για το διεθνές δίκαιο και προχωράει σε πράξεις, παράνομες πράξεις, και αδιαφορώντας και για τις διεθνείς αντιδράσεις. Άρα αυτό είναι ένα στοιχείο που πρέπει να μας προβληματίσει. Πρέπει να ανησυχούμε, κύριε Τζούμη. Προφανώς πρέπει να ανησυχούμε. Να ανησυχούμε και να είμαστε σε ετοιμότητα, διότι όπως είπε και πρόσφατα ο Τούρκος πρέσβης σε συνέντευξη την οποία έδωσε στην Καθημερινή, εμείς αυτά τα οποία λέμε τα εννοούμε και αυτά τα οποία εννοούμε τα πράττουμε. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή, καταρχάς ανενόχλητη, διεξάγει πολέμους. Ναι. Έχει άμεσα ή έμεσα εισέλθει σε τρία άλλα κράτη. Άρα θα είμαστε στη μόνοι Συρία, μας. Αυτό που στο λένε Ιράκ, κατά καιρούς οι Έλληνες υπουργοί. Κάνει πολέμους, ναι, και έτσι πορεύεται η Τουρκία. Η Γερμανία ανακοινώνει εμπάργκο όπλων στην Τουρκία και την ίδια στιγμή συνεχίζει τη συμπαραγωγή υποβρυχίων. Πλήρης παραλογισμός. Μην κοροϊδευόμαστε. Η Γερμανία ανακοινώνει εμπάργκο όπλων στην Τουρκία και την ίδια στιγμή συνεχίζει τη συμπαραγωγή υποβρυχίων. Πλήρης παραλογισμός. Μην κοροϊδευόμαστε. Ζούμε μέρες παραλογισμού. Κύριε Τζούμη. Η Γερμανία ανακοινώνει εμπάργκο όπλων στην Τουρκία και την ίδια στιγμή συνεχίζει τη συμπαραγωγή υποβρυχίων. Πλήρης παραλογισμός. Κοροϊδευόμαστε. Ζούμε μέρες παραλογισμού. Κύριε Χρονό, όμως έχουμε και μεγάλη συγκέντρωση τουρκικών ναυτικών δυνάμεων σε έναν ναύσταθμο απέναντι από τη Ρόδο. Η Αθήνα παρακολουθεί. Πολύ σωστά. Σε εγρήγορση, λοιπόν, τις τελευταίες ώρες στο πολεμικό μας ναυτικό, καθώς παρατηρήθηκε ασυνήθιστη και αυξημένη κινητικότητα συγκέντρωσης του τουρκικού στόλου σε ναύσταθμο, βλέπετε και στο χάρτη, ακριβώς απέναντι από την Ρόδο και το Καστελόριζο. Μάλιστα, ελληνικές στρατιωτικές πηγές έλεγαν ότι η αύξηση είναι της τάξης του 30%. Το πολεμικό μας ναυτικό κινήθηκε άμεσα. Έχουν συγκεντρωθεί στην περιοχή δύο φρεγάτες σε δύο πυραβλάκατοι και ένα υποβρύχιο, ενώ το πρωί δύο τουρκικές φρεγάτες απέπλευσαν από τον τουρκικό ναύσταθμο με κατεύθυνση τη Λιβύη. Αυτή την ώρα βρίσκονται ανοιχτά της Κρήτης, στο σημείο περίπου που έχουν εκδοθεί οι ναύτεξες και τις οποίες είδαμε και στο βίντεο που προηγήθηκε. Λοιπόν, παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Ευχαριστούμε την Αλεξία Τασούλη. Την ίδια ώρα στη Βεγγάζη, χιλιάδες κάτοικοι διαδηλώνουν κατά της τουρκικής παρουσίας στη Λιβύη. Ο Τούρκος πρόεδρος εμφανίζεται σε αφίσες ως ο σατανάς που διευθύνει τους τρομοκράτες. Ναι, και δεν έφτανε το αφήγημα της αποστρατικοποίησης. Η Άγκυρα τώρα προχωράει ένα βήμα παραπάνω και μιλάει για αμφισβητούμενα νησιά στο Αιγαίο. Μετά τον κύριο Τσαβούσογλου έρχεται και ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας, ο Χουλουσία Κάρ, ο οποίος σε συνέντευξή του έκανε λόγο για νησιά που το καθεστώς τους είναι αμφισβητούμενο, όπως είπε, ενώ αναφέρθηκε ακόμη και στην Πρόεδρο της Δημοκρατίας, λέγοντας ότι σε αυτά τα νησιά που αμφισβητούνται πραγματοποιούνται επισκέψεις σε υψηλότατο επίπεδο. Όπως είπε χαρακτηριστικά, πάνω σε ορισμένα από αυτά, βραχονισίδες και βράχια, όπως είπε, οι Έλληνες γειτονές μας πραγματοποιούν επισκέψεις σε υψηλότατο επίπεδο με υπερβολικές επιδείξεις και τελετές υποδοχής. Ο Τούρκος Υπουργός είπε ότι αυτή η κατάσταση στο Αιγαίο επηρεάζει αρνητικά τις σχέσεις και μάλιστα επικαλέστηκε ακόμη και Έλληνες πολιτικούς, ακαδημαϊκούς και στρατιωτικούς που έχουν την ίδια άποψη με την Τουρκία σε αυτό το θέμα και σύστησε μάλιστα στην ελληνική κυβέρνηση να τους ακούσει. Προφανώς βέβαια ο κύριος Ακάρ εννοούσε στο θέμα των 6 και 10 ναυτικών μιλίων και όχι ότι υπάρχουν στην Ελλάδα άνθρωποι, ναι, που αμφισβητούν το καθεστώς των νησιών.
Ευρωπαϊκών. Ο κύριος Σακάρ πάντως λέει, Νίκη, ότι οι δηλώσεις από την Ελλάδα είναι εκείνες που προκαλούν κρίση και είναι οι προκλητικές. Και μίλησε φυσικά πάλι για την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου. Το ίδιο αφήγημα δηλαδή που επαναλαμβάνει η Άγκυρα εδώ και καιρό, προσθέτοντας τώρα και την αμφισβήτηση του καθεστώτος νησιών στο Αιγαίο. Λοιπόν, Μάρια, σε ευχαριστούμε πολύ. Στο μέτωπο της Λιβύης για τη συνέχεια, την Αίγυπτο αλλά και τη Γαλλία επιμένει να δείχνει η Τρίπολη για την πρόσφατη επίθεση σε τουρκική βάση στη Λιβύη. Την ίδια ώρα, μέσα ενημέρωση στο Ισραήλ, κυρίες και κύριοι, εκτιμούν ότι το σενάριο ενός τουρκο-αιγυπτιακού πολέμου στη Λιβύη προβάλλει πια όσο όλο ένα και πιθανότερο. Η Άγκυρα, πάντως, όπως θα δείτε, εξακολουθεί να στηρίζει τον Σαράζ με κάθε τρόπο. Με τα συντρίμμια των τουρκικών αντιαεροπορικών να αχνίζουν ακόμη από το χτύπημα στη βάση Αλουατίγια, ο Ισραηλινός τύπος παρουσιάζει ως δεδομένο το εφιαλτικό σενάριο της πολεμικής σύραξης Αιγύπτου και Τουρκίας στα λιβικά εδάφη. Την ίδια ώρα, η κυβέρνηση της Τρίπολης υποστηρίζει πως τα πλήγματα στη στρατιωτική βάση στα νότια της πρωτεύουσας δεν είναι έργο του Χαφτάρ, αλλά των συνεργών του. Τα αεροπλάνα που χρησιμοποιήθηκαν για το βομβαρδισμό της βάσης της Αλουατία ήταν αεροπλάνα υψηλής τεχνολογίας. Ο Χαφτάρ δεν διαθέτει τέτοια αεροπλάνα, εκτός αν του τα παρήχε ξένη δύναμη. Τα μέσα της Τινησίας παρουσιάζουν σήμερα μια διαφορετική εκδοχή για το πλήγμα στα δυτικά της Λιβύης. Σύμφωνα με δημοσίευμα του Arab Weekly, στην επιχείρηση κατά των τουρκικών στόχων στη βάση Αλουατίγια, χρησιμοποιήθηκαν γαλλικά μαχητικά τύπου Ραφάλ. Στην περιοχή τέτοιου τύπου μαχητικά διαθέτουν μόνο η Γαλλία και η Αίγυπτος. Η Γαλλία και η Αίγυπτος έχουν υπογράψει συμβόλαιο συνολικού ύψους 5 δισεκατομμυρίων δολαρίων για την προμήθεια μαχητικών Ραφάλ από το 2017. Σήμερα η Αίγυπτος διαθέτει 11 ετοιμοπόλεμα αεροσκάφη στα σύνορα με τη Λιβύη. Το συμβόλαιο με τη Γαλλία προβλέπει την παράδοση 24 συνολικά αεροσκαφών μέχρι και το τέλος του 2022. Η τελευταία παραλαβή από την Αίγυπτο έγινε τον Ιούλιο του 2017. Ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χόλου Σιακάρ φρόντισε να επικρίνει και πάλι τη γαλλική στάση στη λιβική κρίση, χωρίς πάντως να κάνει καμία αναφορά στο πρόσφατο χτύπημα. Çeşitli bahanelerle, çeşitli efendim ortaya mazeretlerle çıkmaktalar ve bu konuda da bu çerçevede de Türk gemisini suçladılar ki bunun hiçbir şekilde kabulü mümkün değil. Στην Τουρκία βρίσκεται σήμερα και ο Ιταλός Υπουργός Άμυνας Λορέντζο Γκουερίνι, με τον οποίο ο Χούλου Σιακάρ αναμένεται να συζητήσει εκτενώς τα επόμενα κοινά βήματα Ρώμης και Άγκυρας στη Λιβύη. Με την ένταση στην Ανατολική Μεσόγειο να κλιμακώνεται, η Τουρκία σπέβδει να στηρίξει για ακόμη μία φορά την αποκλεισμένη από ενεργειακούς πόρους κυβέρνηση του Σάρατζ. Σύμφωνα με το Reuters, η Τουρκία αποστέλει άμεσα στην περιοχή πλωτό εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας, προκειμένου να μαλοποιηθεί η τροφοδοσία με ρεύμα στην πρωτεύουσα της χώρας. Λίγα 24 ώρα λοιπόν μετά από αυτήν την πολυσυζητημένη και αγνώστου προελεύσεως επίθεση στη βάση της Αλουατίγια στη Λιβύη, έχουμε κυρίες και κύριοι απόψε τοποθέτηση του Αμερικανικού State Department σε σχετική ερώτηση του Όπεν και του Μιχάλη Ιγνατίου στη Νέα Υόρκη λοιπόν, για να δούμε τι λέει το Αμερικανικό Υπουργείο των Εξωτερικών για αυτήν την ιστορία, Μιχάλη. Ναι, Νίκη, καλησπέρα. Το State Department δεν έλαβε θέση για την επίθεση εναντίον της αεροπορικής βάσης που παραχώρησε η Τρίπολη στην Τουρκία. Και αυτό το γεγονός έχει ιδιαίτερη σημασία, καθώς οι ΗΠΑ δείχνουν ότι δεν επιθυμούν στρατιωτική ανάμειξη. Αντίθετα, θα ασκήσουν το ρόλο του ειρηνοποιού σε μια ίστατη προσπάθεια να επιλυθούν τα προβλήματα μέσω διαπραγματεύσεων. Σύμφωνα με τη γραπτή δήλωση εκπροσώπου του State Department στο Open, το αμερικανικό μήνυμα προς όλες τις πλευρές είναι εκεχηρία και άμεση επιστροφή στις συνομιλίες, στις οποίες βεβαίως οι Αμερικανοί θα έχουν λόγο. Οι ΗΠΑ, αναφέρει η ανακοίνωση, αντιτίθενται σε κάθε ξένη στρατιωτική επέμβαση στη Λιβύη από όλες τις πλευρές. Είναι επιτακτική, λέει, η άμεση κατάβαση του πυρός από όλα τα μέρη. Προτρέπουμε, τονίζει, όλα τα μέρη να δεσμευτούν για κατάβαση του πυρός και να επαναλάβουν αμέσως τις διαπραγματεύσεις. Πρέπει να βασιστούμε, λέει το State Department, στην πρόοδο που έχει σημειωθεί μέσω των συνομιλιών 5 συν 5 του ΟΕΕ και βεβαίως και της διαδικασίας του Βερολίνου.